Να το βλέπεις αυτό που έφερες τώρα. Δεν είναι αυτό ρε πουλά. Δεν μιλάω για... Εγώ βρήκα προχτές και γράφα πάνω για μαγείρεμα. Ναι, θα το βρω. Τώρα θα καθίσω. Λοιπόν, και ανάνοιγο σου λέω το είδα. Όχι, δεν είναι αυτό. Αυτό είναι της Δήμητρας σου λέω. Το καταλαβαίνεις? Όχι. Όχι. Δεν έγραφε σου λέω βιτά τέτοια πάνω. Καλά, εντάξει, Βαγγέλη, άσε με να χαρείς τα μάτια. Daarvan καρύδια κάτι. Όχι, χαρίδια. Σαφρόν, μάζευες. Δεν έχει πολύ. Ακόμη δεν έχει. Εσύ πέρυσι έφτιαξες. Ναι, εκεί διαβέζεται όλο. Ορίστε που είναι. Έχει στο κάτω του τυρίνι. Πολύ καλό. Βέβαια. Πρέπει να πάμε. Άνοιξη. चलेंगे कितना कर रहेंगी कितना कर रहेंगी Η διάφορα, δω τρέμει. Η διάφορα μου πει. Μπαρμά το μπάρα. Δεν είναι σε ίνδι. Περιβολή τίποτα. Για με πολύ. Τι περιβολή δεν ξέρω. Ούτε και τέτοια είναι. कितने Πέντε γελίο μανία ούτε τύπο. कोई शहर में Τίποτα. हाँ, Πορτάρια. खाली है। Όχι, ούτε πορτάρια δεν έχει. Τώρα δεν Πες του τι έκανα εγώ σήμερα. Πες του. नहीं Τι बड़ा έκανα. काम किया Σήμερα οργώσαμε σου λέω. Ναι. Τέλος. Αλλά πριν είπα. Τι. Πορτάρια. Λίγο μελανό, λίγο άγχο. मैं आलू भी लगाया था Είχε ψαχτάτα. Ωραία. एगो Δεν έχει ντομάτα, θα βάλουμε πατάτα τώρα. Καλύτερα. ऐसा पांच छे मारिया दिते मैंने कहंदे बाहर छड़ दे मैं कहा सही है मैं जा के ला सकते Cheers ਰਾ. ਮੈਂ ਤਾਂ ਕੱਟ ਕੇ ਬੋਰੀ ਲਾ Πού το σταματεί. Κύριε Μακρέμι. Καπάκι ήταν εδώ. Ναι ρε. Έχει εδώ. Δεν το είχατε πτώσει καλά και με το που το έπαισα. Παγωμένο νερό θες. Αφέτε μου και το μεγάλο. Αυτό. Εγώ ήπια. Ναι, να κάνω εδώ. Αυτό κάνω. Δεν βγάζει ρε Μαρία. Είναι πίτι πάγος. Δεν είναι καλά αυτό, ήταν κρύωσε. Έκανε πολύ κρύο πάνω. Τώρα εκεί που το βάλεις θα γεμίσεις το όπως νερά χάμε. Δεν γεμίζεται και δεν βγάζει πολλά πάνω. लेट कौन ये रही अच्छा भी ले ना एनु चोकन लेट था एनु पराठा Αύριο το πρωί θα πάτε να κάνετε δουλειά. ने Τι ώρα? कितने जाना मैंने भी आ गया तो फोन पाई लाला Δεν ξέρω. Να βγάλουμε μόνο τις δουλειές θέλουμε. Ράνι, αυτός δεν είναι που νομίζω, δεν ξέρω και εγώ, δεν είμαι σίγουρος. Που ήταν έτοιμο με τον τείχο του Φανή. Α, δεν είναι αυτός. Έφυγε για Πακιστάνα. αυτός είναι τόσο κοντό Δεν ξέρω. τι θέλεις Έφυγε στο Αυτός Πακιστάν. έφυγε Πακιστάν Δύο αδέρφια δεν ήτανε. ναι αδερφός μου एनु ये पर जो पिछले साल के बाद थे आया थे ਇੱਥੇ ਮਾਈ ਬਿਮਾਰ ਆਈ ਮਾਈ ਇੱਥੇ ਸੁੱਤੀ ਆਈ ਤੇ ਤੂੰ ਸਾਨੂੰ
नहीं चिट्टे चने Σταματή, चिट्टे μετά चने θα μου φέρεις τις γαϊδούρες εκεί να τις βάλω σε αυτά δύο μπουκαλάκια από εδώ. Εκείνες που τις ξεχάσαμε από εκεί τις γαϊδούρες μέσα στη τελάρα και τις ελιές τις πράσινες είναι όλες μέσα στη τελάρα. Να φάμε τώρα, ρε μπλα. Δεν του είπα τώρα όταν τελειώσει. Δεν του είπα τώρα όταν τελειώσει. साडा दिमाग खराब Του करता είπα है τώρα να σκοτεί να μου φέρει ελιές. पता नहीं Δεν πες όνομα, δεν το βάζεις άκου. Πέντε πέρυσι είπε η γιαγιά άρρωστο και εμείς κάναμε δουλειά και ήρθαμε εδώ και έδωσε ρεβίτια, άστρο, παγγέλι. Τότε ξέρει, μάθε το. Μάθε. Αλλά Βαγγέλη μπορεί, δεν ξέρει. Δεν ξέρω εγώ λες. Πέρυσι, Πέρυσι, ναι. ένα χρόνια πριν. Πέρυσι, ναι. Όταν πρώτο ήρθαν εδώ που τους έβαλες ρεβίτια να φάνε έξω στην αυλή. Εγώ τους έβαλα. Ναι, που ήρθαν και περιμέναν εδώ. Τούτο παιδί. Εσύ που ήσουν εδώ. Τι να πω εγώ. Που ήταν από Αθήνα για να μας βοηθήσουνε. Α, Και περιμέναν εδώ. ναι. Δεν έχει κάνει το σέντς φανά. ना कि 24 तरह है Ω, από κοιτά εδώ. Μην το έφερα στο χάνι τώρα. Κοιτά εδώ, κολομούκλα. Θα πάρω λίγα και το τελικά εγώ. Μπουλά. Ορίστε. Είναι σμίλα αυτό. Είναι Σμίλα, να το εδώ. Σμύρνα. Σμίλα. Τι είναι το Σμύλα? Άμα το ξέρεις, ορίστε για εδώ. Ψωμί πάει εκεί πέρα. अब बंद कर दे Δεν είναι τίποτα. छोटे बर्तन दबाओ इनकी लंबी भी नहीं चलती सही है छोटा छोटा कालांगा आदमी काला. नहीं Αύριο πας होता। πάλι για δουλειά εκεί. Αύριο πάλι πας εκεί για δουλειά. Ναι, εγώ έχω 2-3 μέρες. Ποιος είναι αυτό? Εγώ καλό. Όχι, τούτο φαντικό ξέρεις μια φορά πήγες μαγαζί. Μαλάκα. Τούτο. ये सदरो કોઈ કામ નહીં તે મારે ના ખબર મને લાડકો અંદર ના Μπρόκολο. Έχει πολύ σίδηρο. του έβαλα εδώ πιο πολύ μπρόκολο Ναι. σπίτι. Καλύτερα. Δεν έχω έβαλα κουνό. Και τι σου είπε η γυναίκα αυτή τώρα, Μαρία, που πήρε τηλέφωνο? Δεν πήρα εγώ, αυτή πήρε. Ναι. Για μένα. Ή για τις ενέξεις. Και πάλι με τις ενέσεις. Α, και τι της είπες εσύ? Όχι, μας είπε ένας γιατρός ότι πρέπει να κάνει. बेबू Να μην της κάνω στο πόδι. काफी κάνει जाते τη δουλειά. खाने Και τι σου είπε αυτή? Του λέω αν μπορεί να έρθει ο άνθρωπος να του το δείξει. Να μιλήσω λέει με την εταιρεία, Γενικά σε όλα αυτά. ειρήνιος Το είναι. τηλέφωνο όμως είναι εκεί. Κινητό. Το κράταγε στο εκεί. Είναι αυτό το άλλο. Καλά, κάτσε χάμε να φας το άλλο, βλέπουμε τι θα γίνει. Α, εδώ εντάξει το μήνυμα. Και βουλά να φας. Και βουλά. Δεν θέλει να πάει. Θέλω να φας και μετά τα κάνεις που κάνεις. Όπα, έτσι λίγο λίγο. Όπα. Τα καλύτερα αυτά σου έδωσε ο άνθρωπος για τα γατάκια. Ολόκληρα κοτόπουλα. Σου δώσει 4 κοτόπουλα. Βουλά, εγώ τα είδα και λέω είναι όλα κόκαλα τα είδα. Δεν είναι... Βλέπεις, του έδωσε, Μαρία. Έχει βγάλει τα κρέα, του έδωσε το κοτόπουλο όλο. Μια κοπέλα μωρέ ήταν μωρέ. Ναι, είναι καλή η κοπέλα αυτή. Εξυπηρετεί. Όλοι καλοί είναι, εντάξει. Μα. Εγώ καλός Να είμαι. βγάλει την κατσαρόλα τη μεγάλη γιατί εγώ δεν μπορώ να Εγώ την καλός βγάλω. είμαι. Και να τα βάλω πάνω να βράσουν έξω. Και να ρίξω μέσα ψωμιά να φάνε όλες. Αμάς δεν βλέπω να τραβάσω. Δεν μπορώ να τραβάσω το χάρι. Ναι, κουράστηκες. Εγώ δεν είμαι ο Παγγέλης να τρώω σε 5 λεπτά. Ο Παγγελόπουλος είπε να τρώω σε μια ώρα. Δεν βλέπω να τρως να... Ποιο, βλέπει τρώω σιγά σιγά. Δεν μπορώ να μασίζω. Εγώ.
Τι κάνουμε. Ευχαριστώ. Καλά. Γεια. Βίβα. Γεια, Βαγγέλη. Γεια. Γεια σου, Όλα Βαγγέλη. χαρούμενα. Καλές γιορτές, καλά Χριστούγεννα. Γεια σου, άλλη μεγάλη. Έλα. Γεια μας. Βάλε το μέσα. Να. Όχι, να το καθαρίσετε, Μια καθαρίτσα. Πού είναι το σώμα. Είναι ωραίο, πατάτα με σκόρδο είναι ωραία.